Your Excellencies, ladies and gentlemen, on behalf of the organizers, I would like to welcome you to the Posidonia 2018, which marks the 50th anniversary of this global event. We are proud to be celebrating the unique achievements of Greek shipping, of the Greek maritime community, our ship owners, our seafarers, and all those who contribute to the success of this great industry. And as Posidonia, we are proud to be projecting the undisputed leadership position of Greece worldwide. Let me give you, as is customary, a few facts and figures about Posidonia. This is the largest Posidonia ever, with 2,011 exhibitors from 92 countries and territories, representing all sectors of the maritime industry. We will host more than 40 conferences and seminars, covering a wide range of topics from world trade, energy, finance, the environment, and technology. Our Posidonia Games, held in place over the weekend, including the Secretary General of the International Maritime Organization, will now deliver his remarks. Honorable Prime Minister, Ministers, Commissioner, and Organizer, and the President of the UGS, Excellencies, distinguished participants, ladies and gentlemen, good evening to you all. First of all, I'd like to congratulate on the very successful opening and exhibition of Posidonia 2018. I'm very delighted to be here at what is unquestionably one of the shipping industry's leading trade gatherings in one of the most important global centers. Για επίτροπο μεταφορών, κυρία Βιολέτα Μπούλτς, να έρθει στο βήμα. Mrs. Violetta Bulch, European Commissioner for Transport, will now address us. Καλησπέρα. Your Excellency, Prime Minister, dear Ministers, Secretary General, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is a really special pleasure and honor for me to be here in Greece, in the real heart of European shipping and one of the most significant metropolis of global shipping. During the 3.5 years of my mandate as European Commissioner, we've seen many, many challenges. We've seen challenges in economy, we've seen challenges in migration, and of course many of global... Dora Dolovo, Mr. Tio Toveniamis, President of the Union of Greek Shipowners, will now address us. Αξιότιμε κύριε Πρωθυπουργέ, αξιότιμη κύριε Γενική Γραμματέα του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, αξιότιμη κυρία Επίτροπε Μεταφορών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αξιότιμη κυρία Πρόεδρε του Κινήματος Αλλαγής, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε της Ενώσης Κέντρου, αξιότιμη Υπουργή, κύριε Πρέσβης, μέλη του Κοινοβουλίου, φίλοι και συνεργάτες από το εξωτερικό, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους της Ενώσεως Εθνιστών έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να σας καλωσορίσω στη Διεθνή Ναυτιλιακή Έκθεση των Ποσειδονίων του 2018, σε αυτόν τον θεσμό και παράλληλα γιορτή της Διεθνούς Ναυτιλιακής Βιομηχανίας. Ιδιαίτερες ευχαριστίες θα ήθελα να εκφράσω στο Γενικό Γραμματέα του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, κ. Κίταλη, και στην Επίτροπο Μεταφορών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, κυρία Βιολέτα Μπούλτς, που τιμούν και φέτος με την παρουσία τους τα Ποσειδόνια. Και άλλη μια φορά, τα Ποσειδόνια φέρνουν στο διεθνές προσκήνιο τον αντικατάστατο ρόλο και την πολυδιάστατη σημασία της ναυτιλίας
για την ευημερία των λαών του πλανήτη μας. Αξιότιμε κύριε Γενική Γραμματέα του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, IMO, αξιότιμη κυρία Επίτροπε Μεταφορών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε του Ναυτικού Επιμελητηρίου της Ελλάδας, της Ένωσης Ελλήνων Εφοπλιστών και του Οργανισμού των Ποσειδονίων, διακεκριμένη εκπρόσωποι της επιχειρηματικής και ναυτιλιακής κοινότητας, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, είναι ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι σε αυτό εδώ το βήμα για δεύτερη φορά ανάμεσά σας να απευθύνω χαιρετισμό σε έναν θεσμό, γεγονός πια για τη διεθνή ναυτιλιακή κοινότητα, που συγκεντρώνει για άλλη μια φορά τα βλέμματα της παγκόσμιας οικονομίας στη χώρα μας. Αυτό είναι πλέον προφανές τόσο από την εντυπωσιακή προσέλευση συμμετεχόμενων για τις εργασίες του συνεδρίου, όσο και από την σπουδαιότητά τους στη διαμόρφωση των εξελίξεων στον χώρο της ναυτιλίας. Γνωρίζετε ότι η Ελλάδα διαθέτει τον μεγαλύτερο εμπορικό στόλο παγκοσμίως, με το 20% του παγκόσμιου εμπορικού στόλου και το 50% του ευρωπαϊκού, σε όρους πολιτικότητας, να ανήκει σήμερα σε ελληνικές ναυτιλιακές εταιρείες. Η δραστηριότητα των οποίων προφανώς και αποτελεί ένα μαρίνον μέγεθος στο ακαθάριστο εμπόριο προϊόν της χώρας. Αρκεί να πω ότι μόνο για το 2017 το ναυτιλιακό συνάλλαγμα ξεπέρασε τα 9 δισεκατομμύρια ευρώ, σχεδόν 20% παραπάνω από το 2016. Η αλήθεια είναι ότι η δραστηριότητα του τομέα της ναυτιλίας στα χρόνια της κρίσης δεν συμβάδισε, ευτυχώς θα έλεγα, με τη γενικότερη πορεία της ελληνικής οικονομίας. Αυτό όμως έχει έρθει η ώρα να τελειώνει. Η ελληνική ναυτιλία έχει έρθει η ώρα να μην είναι η θετική εξαίρεση, αλλά ένα από τα πολλά παραδείγματα των κλάδων της ελληνικής οικονομίας που αναπτύσσονται δυναμικά. Και ξέρετε, εργαστήκαμε σκληρά για να έρθει αυτή η εποχή, η εποχή της ανάκαμψης για την ελληνική οικονομία. Πολύ συχνά, μάλιστα, κάτω από εξαιρετικά αδύξουες συνθήκες, χρειάστηκαν 3 χρόνια δύσκολης και επίπονης προσπάθειας προκειμένου να ξαναμπεί η ελληνική οικονομία σε πορεία ανάκαμψης. Προκειμένου αυτό να συμβεί με την έννοια μας διαρκώς του να προστατεύονται τα κοινωνικά στρώματα εκείνα που επλήγησαν περισσότερο από την μακροχρόνια κρίση, και κυρίως χρειάστηκε κόπος και επίμονη προσπάθεια για να θέσουμε τις νέες, σταθερές και υγιείς, θα έλεγα, βάσεις πάνω στις οποίες πρέπει να στηριχθεί η χώρα για ένα καλύτερο αύριο, ξεπερνώντας τις διαρθρωτικές αδυναμίες αλλά και τις παθογένειες του παρελθόντος που μας οδήγησαν σε αυτήν την κρίση. Για τον σκοπό αυτό υλοποιήσαμε ένα πολύ φιλόδοξο μεταρρυθμιστικό πρόγραμμα με πολλές και βαθιές μεταρρυθμίσεις στο σύνολο της οικονομικής ζωής.